Φίλες και φίλοι, γεια σας. Σε προηγούμενο επεισόδιο είχα αναφέρει ότι οι σπουδές στη Γερμανία είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα και ότι αξίζει να το αφιερώσουμε ένα ξεχωριστό επεισόδιο. Και επειδή πολλοί από εσάς μου το ζητήσατε, είπα να το ψάξω λίγο πιο σοβαρά. Τώρα βέβαια όσο το έψαχνα, τόσο πιο πολύ καταλάβαινα ότι δεν γίνεται να χωρέσουν όλα σε ένα μόνο επεισόδιο. Οπότε αποφάσισα να το χωρίσουμε σε δύο μέρη. Θα μιλήσουμε για το πώς λειτουργεί η τριτοβάθμια εκπαίδευση στη Γερμανία, πώς γίνεται εισαγωγή στα πανεπιστήμια, τι είναι το Ausbildung, το Fachhochschule και το Universität. Θα μιλήσουμε για το πώς χρηματοδοτούνται οι σπουδές, τι είναι το BAföG και γιατί αρκετοί φοιτητές αλλάζουν πορεία ήδη από τα πρώτα εξάμηνα και τι πραγματικά σημαίνει να σπουδάζεις στη Γερμανία. Οπότε βάλτε ένα καφέ και πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά θα πρέπει να σημειώσουμε ότι το εκπαιδευτικό σύστημα στην Ελλάδα και στη Γερμανία έχουν αρκετές διαφορές. Για παράδειγμα, στην Ελλάδα η διαδρομή είναι σχετικά γραμμική και σε μεγάλο βαθμό δεσμευτική. Σχολείο, πανελλαδικές εξετάσεις, πανεπιστήμιο και μετά αγορά εργασίας. Αν κάποιος στην πορεία καταλάβει ότι έκανε λάθος επιλογή, συνήθως δεν είναι τόσο εύκολο να αλλάξει κατεύθυνση. Πολλές φορές χρειάζεται να δώσει ξανά εξετάσεις ή να ξεκινήσει σχεδόν από την αρχή. Στη Γερμανία όμως τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Δεν υπάρχει μόνο ένας δρόμος. Υπάρχουν αρκετές διαφορετικές επιλογές και ίσως το πιο σημαντικό είναι ότι η απόφαση που θα πάρει ένας μαθητής μετά το σχολείο δεν είναι απόλυτα δεσμευτική. Στην κάρτα που βλέπετε φαίνονται οι βασικές διαδρομές που μπορεί να ακολουθήσει ένας μαθητής από τη δευτεροβάθμια μέχρι την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Για τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση είχαμε μιλήσει αναλυτικά σε προηγούμενο επεισόδιο. Ρίξτε μια ματιά. Σήμερα θα ξεκινήσουμε από το σημείο που ένας μαθητής ολοκληρώνει το σχολείο και πρέπει να αποφασίσει τι θα κάνει στη συνέχεια. Θα ξεκινήσουμε από τη χαμηλότερη βαθμίδα, δηλαδή την Hauptschule. Οι περισσότεροι μαθητές που ολοκληρώνουν τη Hauptschule επιλέγουν να ξεκινήσουν ένα Ausbildung, δηλαδή μια μορφή επαγγελματικής εκπαίδευσης που συνδυάζει εργασία και μαθήματα. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ο δρόμος προς τις σπουδές κλείνει οριστικά. Εφόσον κάποιος το επιθυμεί, αργότερα μπορεί να συνεχίσει την εκπαίδευσή του και υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις να φτάσει ακόμα και στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Η δεύτερη διαδρομή είναι η Realschule. Και εδώ ένας μαθητής μπορεί να ξεκινήσει ένα Ausbildung. Μπορεί όμως και να συνεχίσει τις σπουδές του αποκτώντας αρχικά το Fachabitur και στη συνέχεια το Abitur εφόσον ο στόχος του είναι η τριτοβάθμια εκπαίδευση. Τέλος υπάρχει και το Gymnasium. Οι μαθητές που ολοκληρώνουν το Gymnasium συνεχίζουν συνήθως το Abitur, το οποίο αποτελεί τη συνηθισμένη προϋπόθεση για την εισαγωγή στα πανεπιστήμια της Γερμανίας. Με το Abitur μπορεί κάποιος να επιλέξει ένα πανεπιστήμιο. Μπορεί να επιλέξει μια Fachhochschule, ας πούμε ΤΕΙ, μπορεί όμως να επιλέξει και μια Ausbildung, το αντίστοιχο ΙΕΚ. Και αυτό είναι κάτι που ξενίζει αρκετούς Έλληνες. Στην Ελλάδα υπάρχει αντίληψη ότι αν κάποιος μπορεί να σπουδάσει σε πανεπιστήμιο, τότε αυτή είναι και η μοναδική σωστή επιλογή. Στη Γερμανία όμως αυτό δεν ισχύει απαραίτητα. Υπάρχουν αρκετοί μαθητές που ενώ έχουν αποκτήσει Abitur και έχουν τη δυνατότητα να σπουδάσουν σε πανεπιστήμιο, επιλέγουν συνειδητά να ξεκινήσουν μια Ausbildung, είτε επειδή θεωρούν ότι τους ταιριάζει περισσότερο, είτε επειδή οδηγεί πιο γρήγορα στο επάγγελμα που θέλουν να ακολουθήσουν. Και αυτό είναι ίσως το σημαντικότερο σημείο αυτής της ενότητας. Στη Γερμανία το εκπαιδευτικό σύστημα δεν λειτουργεί σαν μια ευθεία γραμμή. Λειτουργεί περισσότερο σαν ένα δίκτυο. Μπορείς να αλλάξεις πορεία, να επιστρέψεις στις σπουδές, να αποκτήσεις νέους τίτλους ή να συνεχίσεις την εκπαίδευσή σου αρκετά χρόνια αργότερα. Με λίγα λόγια, η πρώτη απόφασή σου που θα πάρεις στα 16-18 δεν είναι απαραίτητα και αυτή που θα καθορίσει ολόκληρη την επαγγελματική σου ζωή. Αφού λοιπόν κάποιος ολοκληρώσει το σχολείο και έχει αποκτήσει τα απαραίτητα προσόντα, έρχεται η ώρα να επιλέξει τι θα κάνει στη συνέχεια. Ας δούμε λοιπόν αναλυτικά τα είδη των σπουδών. Η πρώτη επιλογή είναι το Ausbildung. Παρότι πολλοί το θεωρούν επαγγελματική εκπαίδευση και όχι πανεπιστημιακές σπουδές, αποτελεί ένα από τους βασικότερους δρόμους εκπαίδευσης στη Γερμανία. Ο μαθητής εκπαιδεύεται παράλληλα σε μια επιχείρηση και σε μια επαγγελματική σχολή, αποκτώντας τόσο θεωρητικές γνώσεις όσο και
πραγματική εργασιακή εμπειρία. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι μπαίνει σχεδόν από την πρώτη ημέρα στην αγορά εργασίας. Η δεύτερη επιλογή είναι το Duale Studium. Εδώ τα πράγματα μοιάζουν αρκετά με το Ausbildung, με διαφορά ότι ο φοιτητής παρακολουθεί κανονικές πανεπιστημιακές σπουδές, ενώ ταυτόχρονα εργάζεται και σε μια εταιρεία που συνεργάζεται με το πρόγραμμα. Συνήθως ο φοιτητής αμείβεται κατά τη διάρκεια των σπουδών του και σε αρκετές περιπτώσεις συνεχίζει να εργάζεται στην ίδια εταιρεία και μετά την αποφοίτησή του. Τρίτη επιλογή είναι το Fachhochschule. Πρόκειται για πανεπιστήμια εφαρμοσμένων επιστημών, όπου δίνεται μεγαλύτερη έμφαση στην πρακτική εφαρμογή της γνώσης και στη σύνδεση με την αγορά εργασίας. Και τέλος υπάρχουν τα Universitäten. Εδώ το πρόγραμμα σπουδών είναι συνήθως περισσότερο θεωρητικό και ερευνητικό, ενώ αποτελεί και την βασική διαδρομή για όποιον ενδιαφέρεται αργότερα να ακολουθήσει ακαδημαϊκή καριέρα ή να συνεχίσει σε διδακτορικό. Βέβαια, ο τρόπος εισαγωγής διαφέρει σε σχέση με την Ελλάδα. Στην Ελλάδα η διαδικασία είναι συγκεκριμένη. Δίνεις πανελλαδικές εξετάσεις, συγκεντρώνεις μόρια, δηλώνεις σχολές και ανάλογα με τη βαθμολογία σου βλέπεις σε ποια σχολή πέρασες. Στη Γερμανία όμως η διαδικασία είναι αρκετά διαφορετική. Ο υποψήφιος επιλέγει ο ίδιος τα ιδρύματα που τον ενδιαφέρουν και κάνει ξεχωριστή αίτηση στο καθένα. Η κάθε σχολή μπορεί να έχει διαφορετικά κριτήρια επιλογής. Σε αρκετές περιπτώσεις αρκεί ο βαθμός στο Abitur. Σε άλλες υπάρχει ο λεγόμενος numerus clausus, δηλαδή ένας ελάχιστος βαθμός εισαγωγής λόγω αυξημένης ζήτησης. Υπάρχουν όμως και σχολές που μπορεί να ζητήσουν επιπλέον στοιχεία. Για παράδειγμα, μία προσωπική συνέντευξη, ένα motivation letter, πορτοφόλιο κυρίως για καλλιτεχνικές σχολές ή ακόμη και εξετάσεις ή δοκιμασίες αξιολόγησης. Με λίγα λόγια, η διαδικασία θυμίζει περισσότερο αίτηση για εργασία παρά πανελλαδικές εξετάσεις που έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα. Στέλνεις τις αιτήσεις σου, αξιολογούνται τα προσόντα σου και κάθε ίδρυμα αποφασίζει ποιοι υποψήφιοι θα γίνουν δεκτοί. Βέβαια, το ότι σε δέχτηκε ένα πανεπιστήμιο δεν σημαίνει ότι θα πάρεις και το πτυχίο. Και αυτό είναι ίσως η μεγαλύτερη διαφορά σε σχέση με την Ελλάδα. Αλλά γι' αυτό θα μιλήσουμε σε λίγο. Μέχρι τώρα είδαμε τις επιλογές που υπάρχουν αλλά και τον τρόπο εισαγωγής. Από εδώ και πέρα όμως αρχίζουν τα δύσκολα. Γιατί στη Γερμανία υπάρχει μια εντελώς διαφορετική φιλοσοφία σε σχέση με την Ελλάδα. Στην Ελλάδα παραδοσιακά τουλάχιστον η μεγαλύτερη δυσκολία είναι να περάσεις τη σχολή που θέλεις. Από εκεί και πέρα, όσο δύσκολη και αν είναι η σχολή, υπάρχει λογική ότι αργά ή γρήγορα θα πάρεις το πτυχίο. Στη Γερμανία όμως συμβαίνει πολλές φορές το αντίθετο. Το να μπει σε μια σχολή δεν σημαίνει ότι θα τελειώσεις. Και αυτό φαίνεται ήδη από τον τρόπο που λειτουργούν οι εξετάσεις. Στα περισσότερα πανεπιστήμια, όταν έρθει η εξεταστική περίοδος, δεν είσαι υποχρεωμένος να δώσεις όλα τα μαθήματα. Ο ίδιος ο φοιτητής αποφασίζει ποια μαθήματα θα δηλώσει για εξέταση. Αν θεωρεί ότι δεν είναι έτοιμος, μπορεί απλά να μην το δηλώσει και να το δώσει σε επόμενη εξεταστική. Με άλλα λόγια, δεν χρεώνεται αποτυχία εάν δεν έδωσε το μάθημα. Η προσπάθεια μετράει μόνο από τη στιγμή που θα δηλώσει συμμετοχή στην εξέταση. Από εκεί και πέρα όμως τα πράγματα γίνονται λίγο πιο αυστηρά. Συνήθως έχεις 2 ή 3 προσπάθειες για να περάσεις κάθε μάθημα ανάλογα με το πανεπιστήμιο και τον κανονισμό της σχολής. Αν εξαντλήσεις όλες τις προσπάθειες και αποτύχεις, τότε συνήθως δεν μπορεί να συνεχίσεις το συγκεκριμένο πρόγραμμα σπουδών. Σε αρκετές περιπτώσεις μάλιστα δεν μπορείς να δηλώσεις το ίδιο ή ένα παρόμοιο πρόγραμμα σπουδών σε άλλο δημόσιο πανεπιστήμιο της Γερμανίας. Γι' αυτό και οι περισσότεροι φοιτητές δεν δηλώνουν εύκολα ένα μάθημα εάν δεν αισθάνονται πραγματικά προετοιμασμένοι. Υπάρχει όμως κάτι ακόμα. Το πρώτο εξάμηνο θεωρείται για πολλούς η πρώτη μεγάλη δοκιμασία. Ειδικά σε απαιτητικές σχολές όπως το φυσικό, το μαθηματικό ή αρκετές πολυτεχνικές σχολές, δεν είναι ασυνήθιστο κάποιος να κοπεί στα περισσότερα μαθήματα του πρώτου εξαμήνου. Αν για παράδειγμα χρωστάς ήδη 3 ή 4 βασικά μαθήματα από την αρχή, στο επόμενο εξάμηνο θα προσθεθούν καινούρια και ξαφνικά βρίσκεσαι να προσπαθείς να παρακολουθήσεις τα νέα μαθήματα ενώ ταυτόχρονα χρωστάς και αρκετά από τα παλιά. Για πολλούς αυτό γίνεται πολύ δύσκολο να το διαχειριστούν. Γι' αυτό και αρκετοί αποφασίζουν από νωρίς να αλλάξουν κατεύθυνση, είτε επειδή κατάλαβαν ότι η συγκεκριμένη σχολή δεν τους ταιριάζει, είτε επειδή οι απαιτήσεις είναι πολύ μεγαλύτερες από ό,τι περίμεναν. Αυτό φαίνεται και στα ποσοστά αποφοίτησης. Σε ορισμένες απαιτητικές σχολές, το ποσοστό των φοιτητών που ολοκληρώνουν επιτυχώς τις σπουδές τους
μπορεί να είναι αρκετά χαμηλό. Σε ορισμένα προγράμματα κυμαίνεται περίπου στο 30 με 40%, αν και τα ποσοστά διαφέρουν σημαντικά ανάλογα με το πανεπιστήμιο και το αντικείμενο. Και ίσως εδώ βρίσκεται η μεγαλύτερη διαφορά στην νοοτροπία. Στη Γερμανία η εισαγωγή στο πανεπιστήμιο δεν θεωρείται ο τελικός στόχος. Είναι απλώς η αρχή. Το πτυχίο πρέπει να το κερδίσεις και υπάρχει ακόμη ένας παράγοντας που παίζει σημαντικό ρόλο. Η διάρκεια των σπουδών. Στη Γερμανία κανείς δεν σου απαγορεύει να καθυστερήσεις να πάρεις το πτυχίο σου. Όμως, όσο περισσότερο καθυστερείς, τόσο περισσότερα ερωτήματα δημιουργούνται όταν ξεκινήσεις να ψάχνεις για δουλειά. Οι εργοδότες πολλές φορές κοιτάζουν όχι μόνο το βαθμό του πτυχίου, αλλά και πόσο χρόνο χρειάστηκες για να το ολοκληρώσεις. Φυσικά υπάρχουν πολλές εξαιρέσεις. Κάποιοι μπορεί να εργάζονταν παράλληλα, να αντιμετώπισαν κάποιες προσωπικές δυσκολίες ή να κάνανε κάποια πρακτική ή επιπλέον προγράμματα. Αλλά γενικά η υπερβολική καθυστέρηση δεν θεωρείται πλεονέκτημα. Γι' αυτό και αρκετοί φοιτητές προσπαθούν να ολοκληρώσουν τις σπουδές τους μέσα στον προβλεπόμενο χρόνο ή με μικρή μόνο καθυστέρηση. Ένα από τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματα της Γερμανίας είναι ότι σε αντίθεση με πολλές άλλες χώρες, οι σπουδές στα περισσότερα πανεπιστήμια είναι ουσιαστικά δωρεάν. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ο φοιτητής δεν πληρώνει τίποτα. Σχεδόν σε όλα τα δημόσια πανεπιστήμια υπάρχει το λεγόμενο Semester Beibetrag, δηλαδή μια εισφορά που πληρώνεται κάθε εξάμηνο. Συνήθως κυμαίνεται από περίπου 150 έως 350 ευρώ ανάλογα με το πανεπιστήμιο. Σε αρκετές περιπτώσεις, μέσα σε αυτό περιλαμβάνεται και το φοιτητικό εισιτήριο και τα μέσα μαζικής μεταφοράς, κάτι που μπορεί να εξοικονομήσει αρκετά χρήματα στον φοιτητή. Βέβαια, το μεγαλύτερο έξοδο δεν είναι το πανεπιστήμιο. Είναι η καθημερινότητα, το ενοίκιο, η διατροφή, οι μετακινήσεις. Και φυσικά όλα τα υπόλοιπα έξοδα που έχει ένας φοιτητής. Γι' αυτό και πολλοί εργάζονται παρόλα με τις σπουδές τους. Είτε κάνοντας μία μικρή part-time δουλειά, είτε ως Werkstudent, δηλαδή θέση σχετικά με το αντικείμενο των σπουδών τους. Και εδώ υπάρχει προσωπικά κάτι που θεωρώ πολύ σημαντικό. Στη Γερμανία υπάρχει το BAföG. Πρόκειται για μια κρατική οικονομική ενίσχυση που απευθύνεται σε φοιτητές των οποίων οι γονείς δεν μπορούν να καλύψουν το κόστος των σπουδών τους. Το ύψος της ενίσχυσης εξαρτάται από πολλούς παράγοντες, όπως το εισόδημα των γονέων, η ηλικία του φοιτητή και η προσωπική τους κατάσταση. Ένα μέρος του ποσού θεωρείται επιχορήγηση και δεν επιστρέφεται ποτέ. Το υπόλοιπο επιστρέφεται αργότερα μετά την ολοκλήρωση των σπουδών με ιδιαίτερα ευνοϊκούς όρους και με ανώτατο όριο αποπληρωμής. Υπάρχει όμως και μία ακόμη διαφορά που θεωρώ πολύ σημαντική. Στην Ελλάδα, όταν λέμε ότι κάποιος πέρασε σε μία σχολή, αυτόματα σκεφτόμαστε ότι τα βιβλία που θα πάρει είναι δωρεάν. Στη Γερμανία τα πράγματα είναι διαφορετικά. Σε αρκετές σχολές δεν υπάρχουν καν επίσημα πανεπιστημιακά συγγράμματα όπως τα ξέρουμε στην Ελλάδα. Ο καθηγητής δίνει τις σημειώσεις του, παρουσιάσεις, επιστημονικά άρθρα και προτινόμενη βιβλιογραφία. Τα περισσότερα βιβλία μπορείς να τα δανειστείς από τη βιβλιοθήκη του πανεπιστημίου ή να τα χρησιμοποιήσεις σε ηλεκτρονική μορφή μέσω της βιβλιοθήκης. Αυτό σημαίνει ότι σπάνια χρειάζεται να αγοράσεις μεγάλο αριθμό βιβλίων. Από την άλλη όμως, χρειάζεται αρκετή προσωπική μελέτη και αναζήτηση πηγών. Δεν υπάρχει ένα βιβλίο που απλώς το διάβασες και δίνεις εξετάσεις. Ο φοιτητής καλείται να συνδυάσει πληροφορίες από διαφορετικές πηγές, να αναπτύξει περισσότερα την κριτική του σκέψη. Και νομίζω ότι αυτό περιγράφει γενικότερα και τη φιλοσοφία του Γερμανικού Πανεπιστημίου. Δεν προσπαθεί μόνο να σου μεταφέρει γνώσεις, προσπαθεί να σε μάθει να τις αναζητάς μόνος σου. Εδώ θα ήθελα να σημειώσω και κάτι ακόμη. Στην Ελλάδα έχουμε συνδέσει τις σπουδές κυρίως με την ηλικία. Στο μυαλό μας το λογικό είναι πρώτα να τελειώσεις το σχολείο, μετά να σπουδάσεις και στη συνέχεια να ξεκινήσεις να εργάζεσαι. Στη Γερμανία όμως η λογική είναι λίγο διαφορετική. Η εκπαίδευση θεωρείται μια διαδικασία που μπορεί να συνεχιστεί σε οποιαδήποτε φάση της επαγγελματικής ζωής. Για παράδειγμα,
Κάποιος μπορεί να ολοκληρώσει ένα Ausbildung, να εργάζεται ήδη αρκετά χρόνια και στη συνέχεια να αποφασίσει ότι θέλει να εξελιχθεί επαγγελματικά. Σε πολλές τεχνικές ειδικότητες, το επόμενο βήμα είναι ο τίτλος του Meister. Ο τίτλος αυτός δεν σημαίνει απλώς περισσότερες γνώσεις, δίνει τη δυνατότητα να αναλάβεις περισσότερες ευθύνες, να εκπαιδεύεις μαθητευόμενους και σε αρκετά επαγγέλματα να ανοίξεις ακόμη και δική σου επιχείρηση. Υπάρχουν όμως και πολλοί εργαζόμενοι που επιλέγουν να αποκτήσουν ένα bachelor ή ένα master ενώ συνεχίζουν να εργάζονται κανονικά. Πολλά πανεπιστήμια προσφέρουν ειδικά προγράμματα για εργαζόμενους. Τα μαθήματα γίνονται κυρίως απογευματινές ώρες, Σαββατοκύριακα ή εξ αποστάσεως, ώστε να μπορούν να συνδυαστούν με πλήρη εργασία. Το ίδιο ισχύει και για αρκετά μεταπτυχιακά προγράμματα, όπως MBA, τα οποία απευθύνονται κυρίως σε ανθρώπους που έχουν ήδη αποκτήσει επαγγελματική εμπειρία και θέλουν να εξελιχθούν σε διοικητικές ή ηγετικές θέσεις. Με λίγα λόγια, η Γερμανία δεν έχει την αντίληψη ότι η εκπαίδευση τελειώνει όταν πάρεις το πρώτο σου πτυχίο. Αντίθετα, η συνεχής επιμόρφωση θεωρείται σχεδόν φυσιολογικό κομμάτι της επαγγελματικής εξέλιξης και πιστεύω ότι αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματα του συστήματος. Δεν σε αναγκάζει να αποφασίσεις στα 18 σου τι θα κάνεις μέχρι τη σύνταξη. Σου δίνει τη δυνατότητα να εξελίσσεσαι, να αλλάζεις πορεία και να αποκτάς νέα προσόντα σε όλη τη διάρκεια της επαγγελματικής σου ζωής. Πριν κλείσουμε όμως, θέλω να πω το εξής. Ξέρω ότι στην Ελλάδα το θέμα των σπουδών είναι πολύ σημαντικό και αυτό δεν αφορά μόνο την εκπαίδευση. Αφορά και την νοοτροπία μας. Πολλές φορές δεν επιλέγουμε με βάση αυτό που πραγματικά μας ταιριάζει, αλλά με βάση το τι θα πει ο κόσμος. Βλέπεις παιδιά που επιμένουν να πάνε στο γενικό λύκειο, ακόμη και αν δυσκολεύονται, επειδή θεωρούν ότι το ΕΠΑΛ είναι μια κατώτερη επιλογή. Βλέπεις ανθρώπους να σπουδάζουν κάτι μόνο και μόνο για να πάρουν ένα πτυχίο χωρίς να έχουν αναρωτηθεί ποτέ αν θέλουν πραγματικά να ασχοληθούν με αυτό το επάγγελμα. Και εδώ υπάρχει κάτι που μου έκανε πάντα μεγάλη εντύπωση. Η Ελλάδα έχει αναλογικά με τον πληθυσμό της περισσότερους πτυχιούχους από τη Γερμανία. Το ερώτημα όμως δεν είναι πόσοι έχουν ένα πτυχίο. Το ερώτημα είναι πόσοι εργάζονται τελικά πάνω σε αυτό που σπούδασαν. Γιατί όλοι μας έχουμε δει ανθρώπους με πανεπιστημιακά πτυχία να εργάζονται σε ένα μπαρ, σε delivery ή οποιαδήποτε άλλη δουλειά που δεν έχει καμία σχέση με τις σπουδές τους. Και τις περισσότερες φορές αυτό όχι από επιλογή, από ανάγκη. Από την άλλη πλευρά, στη Γερμανία η νοοτροπία είναι διαφορετική. Κανείς δεν σε κοιτάζει υποτιμητικά επειδή επέλεξες να κάνεις Ausbildung αντί να πας στο πανεπιστήμιο. Αντίθετα, θεωρείται μια απολύτως φυσιολογική επιλογή και οι επαγγελματικές προοπτικές είναι πολύ καλές. Το πανεπιστήμιο δεν θεωρείται η μοναδική διαδρομή προς την επιτυχία. Είναι μία από τις επιλογές, όχι η μοναδική. Και ίσως αυτό είναι το σημαντικότερο που προσωπικά κρατάω από τη Γερμανία. Δεν προσπαθούν να χωρέσουν όλους στο ίδιο καλούπι. Προσπαθούν να βρουν ποια διαδρομή ταιριάζει περισσότερο στον καθένα. Ένα πτυχίο από μόνο του δεν σου εξασφαλίζει καλύτερο μέλλον. Η σωστή επιλογή όμως μπορεί να το κάνει. Και αυτός είναι ο βασικός λόγος που κάνω αυτά τα βίντεο. Προσπαθώ μέσα από όσα έχω δει και από όσα έχω ζήσει να βοηθήσω νέους ανθρώπους να αποφύγουν τα ίδια λάθη που έκανα και εγώ. Φυσικά, στο τέλος, ο καθένας είναι υπεύθυνος για τις επιλογές του. Θα χαρώ όμως να διαβάσω και τη δική σας γνώμη στα σχόλια. Πιστεύετε ότι στην Ελλάδα δίνουμε υπερβολική σημασία στο πανεπιστημιακό πτυχίο ή θεωρείτε ότι είναι απαραίτητο για να εξελιχθεί κάποιος? Κάπου εδώ ολοκληρώνεται το πρώτο μέρος για την τριτοβάθμια εκπαίδευση στη Γερμανία. Στο επόμενο επεισόδιο θα μπούμε μέσα στο ίδιο το πανεπιστήμιο. Θα δούμε πώς γίνεται το μάθημα, πώς αξιολογούν οι φοιτητές, τι ρόλο παίζουν οι εργασίες, η έρευνα, αλλά και τα μεταπτυχιακά και διδακτορικά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι. Και φυσικά μην ξεχνάτε το hype. Να είστε όλοι καλά. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτή είναι μία άλλη άποψη.